Κορίτσια μου. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε και παρέα. Κοιτάξτε αυτή την όμορφη το μελάκι μου. Μέλια μου, θα πλέξουμε σήμερα την Dolce, λοιπόν, αποφασίσαμε με τη Μέλια. Τη μικρή μου τη σκυλίτσα, είναι μεγάλη ηλικία. Αλλά έχει δει τόσες φορές να πλέκουμε και της αρέσει τόσο πολύ. Και κάθεται ήρεμα και κοιτάει. Κοιτάξτε το λίγο, τι όμορφο που είναι το σκυλάκι μου. Λοιπόν, θα πλέξουμε την Dolce σήμερα με ένα διαφορετικό τρόπο. Θα αφήσω το μελάκι κάτω να μην το ταλαιπωρώ άλλο αγκαλίτσα. Και θα πάμε να δούμε την Dolce που βλέπετε δίπλα μου. Πάμε μελάκι μου. Μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο το κορίτσι μου, να του βγάλουμε και την ωραία του τη στέκα. Λοιπόν, πάμε στα δικά μας τα ωραία τώρα. Το μελάκι πάει στην άκρη. Η Dolce, εδώ την έχετε δει. Είναι ένα από τα πρώτα σχέδια που έχει βγάλει Hadimbrand, αυτό το ωραίο το χεράκι. Είναι αυτό εδώ για να καταλάβετε το χεράκι, που έχει πολλά χρώματα και πολύ ωραίο. Είναι εδώ με τα μεταλλικά του. Αν θέλετε ράβετε, έχει εδώ τα κρικάκια, είναι τα μεταλλικά μέσα, ράβετε έτσι, αλλά ράβετε και έτσι στην τσάντα. Σήμερα αυτό που εγώ θέλω να δούμε είναι έναν λίγο διαφορετικό τρόπο να φτιάξουμε την Dolce. Δηλαδή, θα κάνουμε το σώμα μονοκόμματο. Προσέχτε με λίγο για να το δείτε όσο μπορώ. Δεν θα κάνουμε χωριστά το καπάκι. Όλο το σώμα της τσάντας πίσω μπρος μαζί με το καπάκι εδώ είναι ένα κομμάτι. Ένας καινούριος τρόπος που συνδυασμένος με το γουλ πομπον, το νήμα, αυτό το ωραίο που κάνει σαν να είναι μαλλί, σαν να είναι βελούδο, σαν να έχει ένα μπουκλέ, σαν να έχει βαμβάκι. Είναι δηλαδή, έχει από αυτά τα υλικά. Και θα είναι διαφορετικός. Αλλά σας έχω μια τρελή έκπληξη. Δεν θα κάνουμε την απλή πλέξη που βλέπετε εδώ. Οκ, θα δούμε το στήσιμο της τσάντας. Θα δούμε πώς ενώνουμε τα πλαϊνά. Θα δούμε πώς το κάνουμε μονοκόμματο. Θα δούμε πώς ράβουμε εδώ το χεράκι για να μπορεί να σταθεί έτσι. Αλλά θα δούμε και την κοτσίδα μας. Αυτή που σας αρέσει πολύ πολύ και την έχω δείξει μόνο σε κάποιο live. Εδώ. Αυτή την τσαντάρα θα κάνουμε. Τη βλέπετε? Αυτή την κοτσίδα θα μάθουμε. Είναι με βελονάκι, εύκολη, είναι με τα front post που είχαμε δει. Θα δούμε και το ένομα και από πάνω για να καταλάβετε θα μπορούσε να μείνει και έτσι, Δείτε τι λίγο. Δεν χρειάζεται και κάτι άλλο. Θα μπει το ωραίο το χεράκι αυτό που θα πάμε και θα το ράψουμε εδώ. Όταν τελειώσει θα είναι πολύ πιο όμορφη. Αλλά πάμε τώρα να τα δούμε βήμα-βήμα, να δούμε διαμέτρους, να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε, να δούμε τι θα κάνουμε, να δούμε την κοτσίδα μας, να δούμε ρε παιδί μου τα αυτά μας, όλα τα ωραία, τα πραγματάκια που θα φτιάξουμε εσείς και εγώ μαζί. Και πάμε να δούμε ένα-ένα τα υλικά μας για αυτή την ωραία την τσάντα. Λοιπόν, καταρχήν ένα χεράκι της Dolce με τα μεταλλικά επάνω και το χεράκι λαβί. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το μαύρο, εσείς μπορείτε όποιο από τα ωραία μας χρώματα να χρησιμοποιήσετε. Θα χρειαστούμε 2 μπομπίνες γουλ πομπον, εδώ έχουμε πιάσει το σενίλ, το μπορντό, για να πλέξουμε. Ένα βελονάκι νούμερο 6 εργονομικό ή αλλιώς το αλουμινίου το 7. Θα δείτε πώς πλέκεται και θα αποφασίσετε. 2 μαγνητάκια ραφτά της Hadimbrand μεταλλικά, μία βελόνα μπετονιά και τα μάρκερ μας κορίτσια και φυσικά τα ραπτικά αν θέλετε τις βελόνες, τις κλωστές της Nilbond, ένα ωραίο πραγματάκι να βάζετε πάνω στις καρφιτσούλες σας και αυτά είναι στο Hadimbrand, χειροποίητα, τα φτιάχνουμε εμείς τώρα. Τι ωραίο για δωράκι, θα ήταν πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Το όλο μας θέμα στην τσάντα αυτή θα σας την ξαναδείξω λίγο ολόκληρη για να καταλάβετε τι γίνεται εδώ. Μία στιγμούλα μόνο να φάω το χρόνο σας. Κάνετε δεν κάνετε την πλέξη κοτσίδα τη συγκεκριμένη, μπορεί να κάνετε και το απλό άριχτο, μπορεί να κάνετε οποιαδήποτε άλλη πλέξη. Εμείς εδώ θα μιλήσουμε με εκατοστά για να μπορείτε να την κάνετε με οποιοδήποτε νήμα της Hadimbrand ή με οποιαδήποτε πλέξη εσάς σας αρέσει. Ξεκινάμε λοιπόν και είναι 28 εκατοστά πλάτος για να ξεκινήσουμε, χωρίς το περιμετρικό που γίνεται πάντα στα φλεχτά μας και το ύψος μας για όλο μαζί είναι 72 εκατοστά. Ας μαζέψω λίγο τα υλικά για να σας το δείξω λίγο καλύτερα όμως, εγώ λέω. Μισό λεπτάκι θα τα βάλω στην άκρη. Λοιπόν, προσέχτε με λίγο. Είπαμε πλέκουμε μονοκόμματο σε αυτή την τσάντα. Μέχρι τώρα έχουμε δει την Dolce ότι κόβουμε το καπάκι και το κάνουμε χώρια και ενώνουμε από τις τρύπες που έχει εδώ το δερμάτινο κομμάτι της Hadimbrand, το Dolce. Εδώ λοιπόν θα πάμε μονοκόμματο. Έχουμε λοιπόν, το πλάτος μας είναι 28 εκατοστά, το μήκος όλου του πλεχτού από εδώ και εδώ πάει 72, όλο μαζί. Αυτό είναι για να σας δείξω μετά τις ενώσεις.
Κοιτάξτε κάτι άλλο που έχουμε κάνει εδώ. Έχουμε βάλει μέσα και αυτό. Δείτε που στέκεται μια χαρά. Είναι το medium, το organizer που λέγαμε την προηγούμενη φορά με τα τσεπάκια, η έτοιμη φόδρα, βλέπετε, που δεν σας το έδειξα. Και στέκεται και καλύτερα η τσάντα. Δείτε το λίγο, είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Σας το έχω δείξει και σε live φυσικά. Έχει 3 χρώματα. Παρένθεση τώρα, αλλά του στέκεται τόσο ωραία εδώ και το ανακάλυψα πριν από λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και σας τη δείχνει και να φαίνεται πιο ωραία η τσάντα, πιο στακάτη ακόμα. Δεν έχει μπει καμβάς αν βάλετε αυτό, δεν χρειάζεται, ούτε μέσα επένδυση. Και μένουν τα μαγνητάκια να μπουν. Άρα, πάμε πάλι στα δικά μας. 28 εκατοστά πλάτος, 72 μήκος. Τα πλαϊνά μας θα τα κάνουμε 10 εκατοστά φάρδος με 20 εκατοστά ύψος και θα δούμε και ένα μικρό κολπάκι εδώ για να μας βγει αυτό το οβάλ κομμάτι που έχουμε κάνει. Δεν είναι τετραγωνισμένα. Έχουμε λοιπόν να δούμε και σήμερα πολλά πραγματάκια. Μιλάω πολύ, τα αφήνω στην άκρη να ξεκινήσουμε την μπλέξη μας. Θα πάρουμε την ωραία μας την μπομπίνα από το σενίλ, το βελούδινο λίγο μπορντό είναι αυτό, δεν είναι το μπουκλέ. Να ξετυλίξω λίγο νήμα. Θα πάρω το βελονάκι το νούμερο 6 να δω αν μου κάνει. Αν δω και με μου σφίγγει πολύ, θα πάω στο 7. Το θυμάστε αυτό. Θα παίξετε λίγο να μου δείτε τι σας κάνει. Λοιπόν, για να μας βγει η κοτσίδα συγκεκριμένα και μόνο, θα χρειαστεί να βάλουμε 26 θυλάκια. Την κοτσίδα όπως την έχουμε φτιάξει εμείς. Αν δεν κάνετε την κοτσίδα, απλά θα κάνετε 28 εκατοστά πλάτος. Ναι. Και αποφασίστε εσείς τι θα κάνετε. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Θα χρειαστούμε λοιπόν για την κοτσίδα μας 26 γαϊτανάκια στον αέρα. Θα συνεχίσουμε, θα σηκώσουμε ένα στον αέρα και θα συνεχίσουμε να κάνουμε 2 σειρές άριχτα κατά μήκος πριν ξεκινήσουμε την μπλέξη μας. Πλέξτε το νήμα αραιά. Δεν θα μου το σφίγγετε. Τα γουλ πομπον, μισό λεπτάκι. Θέλω να βγάλω αυτό γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Έχουμε και τις ιδεοτρεπίες μας. Λοιπόν, άριχτα. Το γουλ πομπον λοιπόν πρέπει να πλέκεται αραιά, να μην μου στρίβετε το νήμα. Για να δείξει την ομορφιά του, να αναδείξει την πολυτέλειά του, να αναδείξει το μαλλί, το βελούδο που έχει μέσα. Δεν είναι όπως τα πολυεστερικά νήματα που και να το σφίξουμε πολύ το αποτέλεσμα γίνεται καλύτερο. Θέλουμε το αντίθετο. Άρα πραγματικά αν σφίγγετε πολύ θα πάρετε το νούμερο 7 βελονάκι, μπορεί και 8. Μην ξεχνάμε ότι τα εργονομικά έχουν ουσία μέχρι το νούμερο 6, το πολύ 6,5. Μετά από αυτό το νούμερο είναι καλύτερα να είναι σκέτα αλουμινίου και όχι εργονομικά. Γιατί είναι ήδη χοντρά και το κρατάς αναγκαστικά σαν να είναι εργονομικό. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι μέχρι να κάνουμε 2 σειρές. Μία αυτή που κάνουμε με άριχτα και άλλη μία σειρά με άριχτα. Και φτάνουμε στο τέλος της δεύτερης σειράς με άριχτα. Ωραία, πηγαίνει το πλεκτό μας πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα ξεκινήσει τώρα η πλέξη μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στο αέρα όπως κάνουμε πάντα όταν πλέκουμε ευθεία. Λοιπόν, και πάμε να δούμε την πρώτη σειρά από την πλέξη κοτσίδα. 3 άριχτα στη σειρά, 1 άριχτο εδώ, 2, 3. Και θα κάνουμε μετά στα επόμενα 4, 1, 2, 3, 4, 4 front post για να ξεκινήσει η πλεξούδα μας. Παίρνω νήμα, πάω εδώ κάτω στον εύρο, μπαίνω και κλείνω κανονικά το μονό ποδαράκι που έχω κάνει. Προσέχω, αφήνω άπλεκο αυτό εδώ, πάω στο επόμενο. Παίρνω νήμα, είναι ένα μονό ποδαράκι λοιπόν, αλλά πιο κάτω από το θυλάκι μου, εδώ κάτω. Αυτό λέγεται και front post.
εδώ, συγγνώμη, στον εύρο. Και κάνω ένα μονό ποδαράκι. 1, 2 τα αφήνω, πάω στο τρίτο. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο εδώ, πιάνω τον εύρο εδώ και κάνω ένα μονό ποδαράκι, ολόκληρο μονό ποδαράκι. Βγαίνω, ξαναπαίρνω, βγαίνω. 4 τέτοια θα κάνουμε. 4 λοιπόν μονά ποδαράκια κάτω από το θυλάκι. 1, 2, 3, πάω στο τέταρτο. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ κάτω, συγγνώμη. Παίρνω νήμα. Εδώ. Προσέχω να μην το πλέξω, πρέπει να τα αφήσω. 1, 2, 3, 4 και πάω και κάνω τώρα 4 άρεχτα. 1, 2, 3, 4. Και ξεκινάω πάλι να κάνω 4 front post. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ κάτω. Και κλείνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Ένα, 2 τα αφήνουμε, κάνουμε το τρίτο μονό ποδαράκι από κάτω από το θυλάκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στον εύρο. Τρία, 1, 2, 3, πάμε στο τέταρτο. Παίρνω νήμα. Παίρνω, κλείνω, παίρνω. Έχουμε 4. Πάλι θέλω να μετρήσετε 1, 2, 3, 4 και πάμε τώρα και κάνουμε 4 άριχτα στα επόμενα. 1, 2, 3, 4. Είναι 3 οι κοτσίδες μας, άρα έχουμε να κάνουμε μετά τα 4 άριχτα άλλα 4 front post. Τα μονά ποδαράκια δηλαδή κάτω από το θυλάκι, στον εύρο. Πάμε να το δούμε άλλη μία αργά και ωραία. Παίρνω νήμα, πάω εδώ στον εύρο του, παίρνω, κλείνω. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι από κάτω στον εύρο του και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Πλέκουμε λιγάκι αραιά, τραβάμε το νήμα μας προς τα έξω, δεν το μπουκώνουμε. Η κοτσίδα θέλει να είναι αφράτη και ωραία. Παίρνω νήμα, έχω κάνει 3, 1, 2, 3, πάμε στο τέταρτο εδώ. Παίρνω νήμα, μπαίνω κάτω εδώ στον εύρο του, στην από κάτω σειρά βασικά μπαίνεις σχεδόν, κλείνω και κλείνω. 4, 1, 2, 3, 4 και κάνουμε μετά 3 άριχτα για να τελειώσει η σειρά μας. Και εδώ τελειώνει και η πρώτη σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και κάνουμε μία σειρά άρεχτα, όλη τη σειρά με από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Τελειώνουμε λοιπόν και τη δεύτερη σειρά που ήταν όλοι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα,
Γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε στην τρίτη σειρά. Συνεχίζουμε επανάληψη της πρώτης που κάναμε εδώ, τα rib. Κάνουμε λοιπόν 3 άρεχτα. 1. Ένα δεύτερο στο επόμενο. 1 ακόμα στο τρίτο θυλάκι και ξεκινάμε πάλι τα rib, τα μονά ποδαράκια που θα μπούμε εδώ μέσα. Η κοτσίδα μας είναι μεγάλη, είναι φαρδιά, που σημαίνει θα μπορούσαμε να την κάνουμε και πιο μικρή. Εμείς τη θέλουμε μεγάλη, την ποσιακή. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ μέσα πια στην κοτσιδούλα τη μικρή, το rib που έχουμε φτιάξει. Τραβάω και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Είναι εύκολη αυτή η σειρά. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο εδώ rib που έχω φτιάξει από κάτω. Βλέπετε? Και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Ξανά και το τέταρτό μας. Και έχουμε 1, 2, 3, 4 και κάνουμε μετά εδώ πια, μετά τα 4 τα αφήνουμε, το επόμενο άριχτο. 4 άριχτα θα έχουμε λοιπόν μέχρι τα επόμενα rib. Πρώτο άριχτο το κάναμε, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο και ξεκινάμε πάλι μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ κάτω στο rib και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, πάω εδώ. Παίρνω νήμα και πάω πάλι κάτω εδώ να ολοκληρώσω ένα δεύτερο rib. Μπαίνω κάτω εδώ στον εύρο, κάτω το rib. Και κλείνω. Και έχω εδώ πάλι 1, 2, 3, 4 άπλεκα γιατί είναι από εδώ από το rib. 1, 2, 3, 4 και πάω εδώ πια και κάνω ένα άριχτο. Συνεχίζω με 4 άριχτα. 1, 2, 3, 4. Το πρώτο το κάναμε. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Τέταρτο άριχτο. Επόμενο εδώ κομμάτι, πάλι παίρνω νήμα. Πάω εδώ κάτω στο rib. Από κάτω του και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα. Ένα, 2, 3, 4 και μας απομένουν 3. Στην αρχή και στο τέλος του πλεκτού μας έχουμε 3 άριχτα. Ένα που κάναμε, 2 και το τρίτο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι τώρα να δούμε πια 1, 2 την τέταρτη σειρά που είναι πάλι με άριχτα. Γυρνάω, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάω. Και κάνουμε όλη τη σειρά με άριχτα. Ωραία κορίτσια, φτάνουμε και να ολοκληρώσουμε την τέταρτη σειρά του σχεδίου για τις πλεξούδες που ήταν όλο από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι.
Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ελάτε να σας δείξω τώρα πώς θα κάνει στροφή η πλεξούδα μας. Κάνουμε λοιπόν όπως πάτε τα 3 άριχτα στην αρχή. Ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, δεύτερο άριχτο στο δεύτερο θυλάκι, ένα άριχτο στο τρίτο θυλάκι. Και πάμε εδώ να δούμε πώς θα κάνουμε τη στροφή στην πλεξίδα μας. Και κάναμε τα 3 άριχτα στην αρχή και τώρα θα πάμε να δούμε πώς κάνει αυτή τη στροφή το κοτσιδάκι μας. Έχουμε λοιπόν 4 εδώ front post, 1, 2, 3, 4 και κοιτάξτε πώς θα γίνει τώρα. Θα πάρουμε 2 φορές νήμα στο βελονάκι μας, θα κάνουμε λοιπόν ένα διπλό ποδαράκι και θα ξεκινήσω να κάνω το πρώτο μου διπλό ποδαράκι στο τρίτο front post εδώ. Βλέπετε, θα αφήσω τα 2 πρώτα και θα πάω στο τρίτο, εδώ. Παίρνω νήμα και κλείνω κανονικά ένα διπλό ποδαράκι. Εδώ. Να το. Παίρνω ξανά 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, πάω στο τέταρτο εδώ front post και συνεχίζω να κάνω ένα διπλό ποδαράκι κανονικά. Ένα, φορά κλείσαμε, πήρα νήμα, κλείνω δεύτερη, παίρνω νήμα, κλείνω τρίτη. Εδώ λοιπόν τώρα θα συνεχίσουμε, κάναμε το τρίτο και το τέταρτο, θα πάμε τώρα να κάνουμε το ίδιο ένα διπλό ποδαράκι στο πρώτο και στο δεύτερο front post. Παίρνω νήμα 2 φορές, πάω εδώ στο πρώτο μου, βλέπετε, μπαίνω από κάτω όπως σε όλα και κλείνω το διπλό μου ποδαράκι όπως θα το έκλεινα κανονικά. Κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Έχουμε αφήσει το δεύτερο εδώ. Παίρνω λοιπόν 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, πάω εδώ, ξαναπαίρνω νήμα, τραβάω αρκετά το νήμα μου να βγει ωραίο και κλείνω το διπλό μου ποδαράκι κανονικά. Κάναμε και τα 4 front post. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα, θέλω να μου αφήσετε άπλεκα 1, 2, 3, 4, προσέχτε το. Εδώ λοιπόν θα πάμε, 1, 2, 3, 4, πάμε στο πέμπτο, εδώ και κάνουμε το άριχτο. Έχουμε στη σειρά 4 άριχτα να φτιάξουμε μέχρι την επόμενη κοτσίδα. Ένα άριχτο, 2 άριχτα, τρίτο άριχτο, 4. Και πάμε να επαναλάβουμε να το δείτε. Διπλό ποδαράκι ξεκινάμε, 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου, πάω στο τρίτο rib, αφήνω τα πρώτα 2 εδώ από κάτω και κλείνω το διπλό ποδαράκι όπως θα έκλεινα κανονικά. Δείστε, μας έφυγε από το βελονάκι του, μπράβο, είναι στο χέρι του. Παίρνουμε 2 φορές νήμα στο βελονάκι μας, πάμε στο τέταρτο rib εδώ κάτω και κλείνω πάλι το διπλό μου ποδαράκι. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου και πάω τώρα στο πρώτο rib, εδώ, αυτό το δεύτερο στο πρώτο, εδώ κάτω, εδώ, βλέπετε, παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το διπλό ποδαράκι. Παίρνω ξανά νήμα 2 φορές στο βελονάκι μου και πάω εδώ στο δεύτερο rib, εδώ. Και κάνω πάλι το διπλό ποδαράκι. Έχουμε εδώ λοιπόν 1, 2, 3, 4, πάω και κάνω άριχτο στο πέμπτο, εδώ. 4 άριχτα μέχρι να φτάσουμε στα επόμενα rib. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. 2 φορές νήμα, τρίτο rib,
2 φορές νήμα στο πρώτο rib εδώ. Δύο φορές νήμα στο βελονάκι μου και πάω εδώ, στο μεσαίο που αφήσαμε. Εδώ. Βλέπετε? Εδώ. Τελειώσαμε και την επόμενη κοτσιδούλα μας. Λοιπόν, πάλι 1, 2, 3, 4. Μπαίνω εδώ στο πέμπτο και έχω 3 τώρα στη σειρά θυλάκια να κάνω από ένα άριχτο. 1, 2 και το τρίτο εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι να είμαστε έτοιμοι για την επόμενη σειρά που είναι η έκτη. Λοιπόν, και δείτε λιγάκι που αρχίζει και στρίβει η κοτσίδα μας. Βλέπετε? Λοιπόν, πάμε να το δούμε λιγάκι σε ένα μεγαλύτερο κομμάτι, έτσι για να σας δείξω κάτι. Γιατί μετά είναι επανάληψη, όπως καταλαβαίνετε. Το έχω κάνει εδώ λίγο μεγαλύτερο για να το δείτε. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ. Συνεχίζετε λοιπόν και κάνετε επανάληψη στα 2 πρώτα βήματα. Εδώ. Προσέχτε, λέω σειρές πλέξης, όχι σειρές πλεχτού. Τις κάτω 2 σειρές τα άριχτα δεν τις μετράω, άρα θα κάνετε την πρώτη σειρά του πλεχτού και τη δεύτερη και πάλι επανάληψη την τρίτη σειρά. Στη σειρά, το άριχτο, όλη τη σειρά όπως το κάναμε. Μετρήστε τα πάλι και ξανακάντε τα. Αυτό έτσι θα συνεχιστεί. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Εδώ έχουμε φτάσει σχεδόν να τελειώσουμε το καπάκι. Γιατί το καπάκι είναι περίπου στα 20 εκατοστά το μήκος του. Αυτό το κομμάτι δηλαδή που θα είναι μπροστά, για να καταλάβετε. Εδώ είναι 14, να το πάρεις από εδώ πάνω είναι στα 17. Εδώ είμαστε στα 15 και εδώ είναι το σημείο που έχω φτάσει για να κάνω τη σειρά με τα άριχτα, γιατί θα κόψω την κοτσίδα λίγο για να μπορεί να μπει το καπάκι εδώ. Να σας το δείξω λίγο για να το καταλάβετε και μην μπερδέψω τα νήματα. Μισό λεπτάκι να αφήσω αυτό στην άκρη. Έχω ολοκληρώσει λοιπόν άλλη μία επανάληψη όλου του κομματιού. Απλά εδώ μπορείτε να κάνετε και 3 σειρές στα rib. Βλέπετε που εγώ έχω ξεκινήσει με 2. Εδώ. Εδώ μπορείτε να κάνετε και 3, να γίνει πιο μεγάλη κοτσίδα. Εσείς αποφασίζετε. Βλέπετε εδώ που ξεκινήσαμε και κάναμε στην αρχή 2 σειρές με rib σκέτες. Εγώ εδώ έχω κάνει 3. Αποφασίζετε εσείς πώς σας αρέσει η πλεξίδα. Αν τη θέλετε πιο μικρούλα, αν θέλετε πιο μεγάλη, πώς είναι και στα μαλλιά μας. Ένα τέτοιο πράγμα. Τι θέλουμε χοντρή, τι θέλουμε πιο φαρδιά. Αυτή είναι η πλεξούδα. Σε αυτό το σημείο, για να μπορέσει να μπει το χεράκι με τον τρόπο που είναι εδώ ραμμένο και έχει πιάσει και στο πλάι, βλέπετε εδώ, είναι ραμμένο μπροστά, έχουμε πιάσει το πλεχτό. Για να βγει η πλεξίδα θα πρέπει να κάνουμε 6 εκατοστά μόνο άριχτο και να συνεχίσουμε μετά με κοτσίδα. Άρα εδώ όπως είμαστε και είναι το κομμάτι από το καπάκι, ας το πούμε το μπροστινό μέρος, αυτό εδώ έχουμε κάνει τώρα. Εγώ θα πάω να κάνω τα 6 εκατοστά εδώ για να μπορέσει να πιαστεί το καπάκι, γιατί η πλεξίδα ήταν άχαρη σε αυτό το σημείο. Συνεχίζω λοιπόν για 6 εκατοστά, οι σειρές για σας μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 4, μπορεί να είναι 5. Δείτε το εσείς ανάλογα πώς πλέκετε. Προσπαθήστε να μην μου αλλάξετε τον τρόπο πλεξίματος. Γιατί στην πλεξίδα συνήθως πλέκουμε λίγο πιο αραιά, αλλά δεν θέλω να πάτε να κάνει ένα πάρα πολύ σφιχτό άριχτο και να δείχνει άσχημα. Λοιπόν, προχωράμε έτσι. Συγγνώμη λίγο, το νηματάκι μου έχει πιαστεί. Προχωράμε λοιπόν έτσι, όλη τη σειρά αυτή, κάνουμε άλλες 3, εγώ θα κάνω 4 σειρές λέω. Κάπου εκεί είναι. 6 εκατοστά πάντως να σας βγούνε. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι με άριχτα λοιπόν μέχρι να φτάσει αυτό το κομματάκι 6 εκατοστά και μετά συνεχίζουμε πάλι επανάληψη τις κοτσιδούλες μας για το σώμα. Πάμε όμως να το δούμε λίγο στο έτοιμο τώρα, να σας εξηγήσω 2 πραγματάκια και να δούμε και το πλαϊνό τι θα κάνουμε. Σας άρεσε η κοτσίδα? Ήταν ωραία, δεν μπορείτε να πείτε. Έχει λίγο το μέσα έξω αυτό που κάνουμε, αλλά θα τα καταφέρετε. Λοιπόν, προσέχτε με λίγο να σας εξηγήσω τα βηματάκια τώρα και εδώ για να μην μπερδευτείτε. Έχω ξεκινήσει από το καπάκι, από εδώ. Εντάξει, αυτό το κομμάτι που πλέκαμε πριν ήταν από εδώ. Θα επαναλαμβάνετε τις πρώτες, τις σειρές, τις 4 της πλέξης. Εντάξει, τα 2 front post,
τη στροφούλα που δείξαμε εδώ πως κάνει με το διπλό ποδαράκι. Εδώ έχω συνεχίσει και έχω κάνει 3 front post, ενώ εδώ είναι πιο κοντούλι, το βλέπετε. Και συνεχίζω πάλι εδώ πέρα με 2 front post. Τι θέλω, αυτό είναι το κομμάτι με τα άριχτα που θα μπει το χεράκι. Είναι 6 εκατοστά, μπορεί να σας βγει 4-5 σιρούλες με άριχτα, ανάλογα θα δείτε με το νήμα σας και το πώς πλέκεται. Και συνεχίζουμε πάλι την κοτσιδούλα μας κανονικά επανάληψη όπως την είδαμε. Μέχρι να φτάσουμε 72 εκατοστά, δηλαδή όλο αυτό εδώ μέχρι εδώ. Ένα μονοκόμματο κομμάτι. Και τώρα θέλω να σας δείξω λίγο ένα κολπάκι στο πλαϊνό. Είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Θα πάρουμε πάλι το νήμα μας, θα αφήσω αυτό στην άκρη για να σας το δείξω μετά ξανά. Θα πάρω το νήμα μου και θα σας δείξω ένα κολπάκι πώς γίνονται στρογγυλά κάτω τα πλαϊνά και όχι τετράγωνα. Μικρό είναι το κολπάκι, αλλά ωραίο, πολύ ωραίο. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν 8 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τι θα κάνουμε εδώ τώρα λοιπόν? Για να μας γίνει κυκλικό, σηκώνουμε ένα και κάνουμε μία σειρά με άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πόσα έχουμε εδώ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα στον αέρα και εδώ για να μας βγει κυκλικό, τι θα μου κάνετε? Θα βάλουμε 2 αυξήσεις, εδώ 2 άριχτα στην αρχή, 2 αυξήσεις, μία αύξηση και εδώ μία αύξηση. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Λοιπόν, ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, ένα δεύτερο άριχτο στο πρώτο θυλάκι. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και πάλι στο τελευταίο μας θυλάκι θα βάλουμε 2 άριχτα. 1 και ένα 2. Έτσι κάναμε και την αύξησή μας. Από 8 λοιπόν πήγαμε στα 10. Και έτσι συνεχίζουμε. Σηκώνουμε ένα στον αέρα και συνεχίζουμε και κάνουμε άριχτα και ολοκληρώνουμε το πλαϊνό μας στα 20 εκατοστά. Σας μιλάω με εκατοστά γιατί στο κάθε χέρι μπορεί να είναι τελείως διαφορετικές οι σειρές. Ειδικά στο άριχτο που δεν μετράμε κάποια πλέξη. Πια λοιπόν θα έχουμε να πλέκουμε 10 θυλάκια από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε έτσι μέχρι 20 εκατοστά. Ελάτε να σας το δείξω λίγο και έτοιμο για να καταλάβετε τι κάναμε εδώ. Ξεκινήσαμε από κάτω, βλέπετε, εδώ έχει γίνει και το άριχτο γύρω-γύρω και κοιτάξτε λίγο μία στρογγυλάδα ωραία. Έχουμε φτάσει στα 20 εκατοστά και έχουμε πάει γύρω-γύρω και έχουμε κάνει το άριχτο. Εντάξει, εγώ λέω να δούμε λίγο το ένομα τώρα, να μιλήσουμε για τη φόδρα, να δούμε τι ωραία πράγματα και πώς θα βάλουμε το ωραίο το χεράκι της Dolce που μας αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Λοιπόν, στο έτοιμο κομμάτι, κορίτσια, εδώ που την έχουμε φτιάξει και είναι ανοιχτή, αντιλαμβάνεσαι ότι πριν βάλουμε τα πλαϊνά,
πάμε και βάζουμε ένα κομμάτι φόδρα όπως έχουμε δείξει σε προηγούμενα βίντεο, ή μπορεί να δείτε και το βίντεο που είναι για τις φόδρες σιγά σιγά, αλλά και στα προηγούμενα βίντεο, για μελετήστε λίγο κορίτσια. Ένα κομμάτι εδώ, θα βάλουμε φοδρίτσα στο κάθε πλαϊνό όπως και εδώ, βλέπετε. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος αυτός, ειδικά όταν έχουμε να ενώσουμε κομμάτια. Φοδράρετε κάθε πλεκτό κομμάτι και αφήστε γύρω-γύρω μόνο αυτά εδώ τα θυλάκια, τα περιμετρικά που φτιάξαμε, τα άριχτα. Τα θυλάκια αυτά δημιουργηθήκαν από τα άριχτα που κάναμε περιμετρικά. Εδώ λοιπόν θα μπει η βελόνα μπετονιά μας και θα αρχίσουμε το ένωμα της τσάντας μας. Αντιλαμβάνεστε ότι εδώ πάει κάτω το στρογγυλό κομμάτι, σε αυτό το σημείο, σας έχω βάλει και μάρκερ για να το δείτε. Πάει μέχρι εδώ, ξεκινάς από εδώ και μπαίνεις. Θα πάρω και μια ωραία βελόνα μπετονιά. Σας συστήνω τη μεγάλη από τις τρεις που έχουν μέσα η βελόνα μπετονιά. Εδώ από ό,τι βλέπετε έχω αφήσει νήμα στο ίδιο το πλαϊνό όταν τελείωσα τα άριχτα. Αλλά αν θέλετε κόβετε πάλι νήμα, δεν το κάνατε αυτό. Παίρνετε αυτή την ωραία την μπομπινίτσα, το γουλ πον, το βελούδο, που πιστέψτε με πολύ ωραίο νήμα. Έχω ανοίξει εδώ δεν ξέρω κι εγώ πόσες. Λοιπόν, βάζουμε το νηματάκι μας στη μεγάλη βελόνα μπετονιά, την μπλε μας. Με προσοχή πάντα τα γουλ, γιατί όπως είπαμε έχουν τριχάκια και μπορεί να πιάνετε στη μητούλα εδώ. Τις κάνει ειδικές βελόνες, δεν τζιμπάνε πολύ. Και θα ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το κομμάτι που είναι τώρα το νήμα μας. Εδώ. Αν το νήμα το κόβαμε από την αρχή, θα μπορούσατε να ξεκινήσετε και από κάτω από τον πάτο. Εσείς αποφασίζετε. Θα τα πιάσω εδώ. Ωραία, ωραία, για να μην μας φεύγει την ώρα που δουλεύουμε, να το δείτε κιόλας. Πολλά μάρκερ έχω, αλλά δεν πειράζει. Είναι ο κλασικός τρόπος που ενώνουμε τα πλεκτά μας. Θα πάρω άλλο ένα ωραίο μάρκερ και θα πάω να πιάσω αυτό το κομμάτι που θα φτάσω στο τέλος για να στέκεται στη θέση του. Εδώ κορίτσια μου, να εκεί, ωραία. Λοιπόν, και εγώ θα αρχίσω να ράβω από εδώ, γιατί εδώ ράβουμε πια. Με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε λοιπόν. Εδώ που πλέκαμε. Αρχίσουμε το πρώτο ένομα. Εδώ. Εδώ. Ωραία. Έχουμε δείξει 2-3 τρόπους ενώματος. Επιλέξτε εσείς ποιος σας αρέσει. Πιάνω πάλι όλο το θυλάκι αν δείτε, όχι τη μία γραμμούλα. Ο λόγος είναι γιατί το νήμα είναι λίγο το μπουκλέ μας, αυτό το βελούδινο, λίγο μαλλί μέσα. Δεν θέλω να κάνει, πώς να σας το πω, να μην τραβήξει, να μην δείχνει κάπως. Και προσέχετε να μην πιάνει τριχούλες η βελόνα, όπως έγινε εδώ σε μένα. Βλέπετε, το είπα και έγινε. Τα κατάφερα. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, να το ενώσουμε όλο το ωραίο μας το πλεκτό. Μπαίνουμε προσεκτικά. Το γυρίσω και λίγο έτσι να το βλέπετε. Ωραία. Οκ, έτσι βολεύει καλύτερα. Από εδώ πάλι και έτσι συνεχίζουμε μέχρι να πάμε περιμετρικά γύρω μέχρι εδώ, όπως και το άλλο πλαϊνό μας. Οκ, συνεχίσουμε λοιπόν. Για να φτάσουμε και στο τέλος σιγά σιγά στο πλαϊνό μας. Πω ρε κορίτσια, ας βγάλω και το μάρκερ το τελευταίο. Θα μπω 2 φορές εδώ έτσι για να γίνει πιο ωραίο, πιο παθιάρικο, πιο κάτι. Εδώ. Λοιπόν, βγήκα, ξαναμπαίνω άλλη μία για να σας το δείξω σωστά. Εδώ. Λοιπόν, και το τελευταίο μας θα μπω εδώ 2 φορές. Εδώ ξέρετε, εσείς προσέχετε. Τώρα λίγο νοικοκυρεμένα, το κάνετε λίγο πιο ωραία. Εδώ θα πιάσω το ένα θυλάκι, εδώ βλέπετε μόνο. Αυτό είναι και θέμα εμπειρίας σιγά σιγά. Εδώ λοιπόν το τραβάτε λίγο, θα μου στερεώσετε πολύ ωραία τις κλωστούλες, γιατί έχουμε βάλει ήδη τη φόδρα, μην το ξεχνάμε. Θα πάτε από εδώ, κάπου θα μπείτε σε ένα θυλάκι, θα προχωρήσετε μέσα εδώ πέρα κορίτσια, βλέπετε, σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ. Είναι λίγο μεγάλη τσάντα, αλλά πρέπει να μου στερεώσετε καλά την κλωστούλα. Δεν θέλω να φαίνεται τίποτα. Εκεί.
Έχω και τα κερατάκια μου και πέφτουνε πάνω νομίζω, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ θα πάμε μέσα. Με προσοχή κορίτσια, θα μου το πάτε το νήμα αυτό μέχρι κάτω. Εντάξει, εδώ, να κρυφτεί θέλω. Να φτάσει μέσα. Εγώ τώρα το κόβω γιατί θέλω να πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι το καπάκι μας. Λοιπόν, πρώτα θα δούμε πώς μπαίνει το χεράκι εδώ και μετά να θυμάστε ότι ράβουμε 2 μαγνητάκια, ραφτά της Hadimbrand, δεν χρειάζεται να το δούμε κιόλας αναλυτικά, ραφτά. Βλέπετε, παίρνουμε δηλαδή την κλωστούλα, σας σταματάω λίγο και θέλω να το δείτε, την κλωστούλα την μπορντό που ταιριάζει εδώ, παίρνουμε μία βελόνα ραπτικής και ράβουμε, αν θέλετε, εδώ το θηλυκό και εδώ το αρσενικό. Προσέχουμε να πέσει σωστά. Θέλω να τα βάλω μετά τα μαγνητάκια, γιατί πρέπει πρώτα να ράψω το χεράκι και πρέπει για να δούμε ότι θα πέσει σωστά η τσάντα όπως θα κουμπώνει. Εκεί που θα το ράψω λοιπόν, να δω ότι θα μου πέφτει σωστά. Αν τα βάλω πιο πριν υπάρχει μια περίπτωση να μου φύγει 1 εκατοστό. Είναι ο μόνος λόγος. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο χεράκι. Προσέχτε ένα ωραίο κολπάκι που θα κάνουμε τώρα για να καθίσει. Εδώ είναι η τσάντα μας. Λοιπόν, πώς θα σας το πιάσω τώρα γιατί δεν έχει τα μαγνητάκια. Λοιπόν, θα πάρω 2 ωραία μανταλάκια που έχω εδώ, μεγάλα. Βρείτε και εσείς κάτι. Εδώ, ό,τι θέλεις βρίσκεις εδώ μέσα. Ό,τι θέλεις έχεις αυτό το εργαστήριο. Θα τα βάλω εδώ. Να σας δείξω. Θα πάρω το χεράκι. Εδώ έχω διαλέξει το μαύρο. Φέτος είναι λιγάκι μόδα να έχεις άλλο χρώμα. Δηλαδή μπορντό με μαύρο, κάμελ με μαύρο, γκρι με μαύρο. Μπορούσα να βάλετε και το μαύρο. Εδώ λοιπόν θα μπει το χεράκι. Το πιάνω ίσια. Πάνω στα άριχτα που έχουμε φτιάξει. Θα το βάλω εδώ και θα μείνουν οι τρυπούλες λίγο στην άκρη. Θα σας το πιάσω ωραία. Το ίδιο θα κάνω απ' την άλλη. Έχει μπει φόδρα από μέσα, θέλω να το θυμάστε. Επίτηδες, η φόδρα μπαίνει πρώτα σε αυτή την τσάντα. Θέλω να αφήσω λίγες τρύπες για να το βλέπετε. Λοιπόν, έχει φόδρα που σημαίνει χρησιμοποιώντας τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που πλέκαμε, θα έχετε λίγο να κάνετε μια πίεση εδώ στο πλεχτό. Θα μπείτε μέσα από το θυλάκι και ταυτόχρονα θα τρυπάτε τη φόδρα. Βλέπετε, δεν σας ενοχλεί. Θα τρυπήσετε και στο άλλο σημείο εδώ να μπει. Μισό λεπτάκι να σας το δείξω. Εδώ, κάπου να βγει. Θέλει λίγο πίεση κορίτσια στην αρχή, γι' αυτό θα πάρετε τη μικρή βελόνα, βλέπετε. Και θα μπω και στην πρώτη τρυπούλα. Αυτό είναι λίγο δύσκολο κομμάτι. Εδώ μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο, ναι. Αφήνετε λίγο. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα, πάλι τρυπάμε και τη φόδρα μαζί. Θέλει λίγο δύναμη, μην το φοβάστε και προσοχή να μην σας πιαστεί το νήμα, μόνο αυτό δεν θέλω. Βγαίνω πάλι από την άλλη πλευρά, βγάζω λίγο το καπάκι που μπορώ και μπαίνω και στην επόμενη τρυπούλα. Εδώ. Όπα, θα κάνουμε και λίγο μπράτσα, κορίτσια. Ναι, ωραία. Λοιπόν, και συνεχίζουμε έτσι με αρκετή δύναμη. Εδώ. Βλέπετε, συνεχίζουμε και μπαίνουμε, βγάζουμε αυτό το πάμε πιο κάτω, μπαίνω μετά στην επόμενη τρυπούλα, πάλι τρυπάω τη φόδρα μου, ψάχνω εδώ ψηλαφιστά, βλέπετε τρυπάω και την άλλη φόδρα από την άλλη και βγαίνω και μπορείτε να το περάσετε και άλλη μία φορά μετά από πάνω, δηλαδή εγώ θα μπω εδώ τώρα, θα πάω εδώ, καθίστε, τρυπάω τη φόδρα, το νιώθω την τρυπάω τη φόδρα δηλαδή, έτσι, το νιώθω, κάνει κράκ από μέσα, περνάω πάλι το νήμα μου. Ωραία, μπαίνουμε εδώ. Λοιπόν, και μου προχωράτε έτσι μέχρι τέλος. Προσέχτε τώρα, όταν θα φτάσετε εδώ, μπορείτε να ξαναεπιστρέψετε για να μπείτε και στα κενά που δημιουργούνται. Άλλη μία φορά. Εδώ. Ναι, εγώ μπαίνω τώρα και αφήνω ένα κενό, ξαναμπαίνω εδώ και αφήνω άλλο κενό. Εδώ όμως έχουμε μπει και δεύτερη φορά από πάνω. Τρυπάτε τη φόδρα, μην το φοβάστε. Έχει δυσκολία, δεν λέω ότι δεν έχει. Βρείτε και 2 ωραία μανταλάκια μεγάλα που δεν ξέρω, κάπου θα τα βρείτε, δεν μπορεί να μην τα βρούμε. Και αυτή είναι η τσαντούλα μας, κορίτσια. Είναι τέλεια η Dolce έτσι. Μ' αρέσει αυτός ο καινούριος τρόπος. Μ' αρέσει που είναι μονοκόμματο το σώμα της. Είναι τέλεια. Θα μου παιδευτείτε λίγο στο τέλος, αλλά δεν πειράζει. Περιμένω να δω τις πιο ωραίες τσάντες. Και μην ξεχνάτε, εδώ είναι και λίγο πιο δύσκολο γιατί έχει την κοτσίδα. Γι' αυτό κάναμε τις 6 σειρές άριχτα εδώ, έτσι. Τα 6 εκατοστά και 6 σειρές εμένα μου βγήκε. Λοιπόν, την αφήνω στην άκρη.
Θα τη δούμε και σε φωτογράφηση πάρα πολύ ωραία που τις ετοιμάζουμε. Εδώ λοιπόν είναι πάλι με το γουλ πομπον, αλλά με άριχτο, απλή minimal, γιατί είπαμε ότι αυτή την τσάντα μπορεί να την κάνει και με άλλη πλέξη. Εγώ απλά ήθελα να σας δείξω και την κοτσίδα. Είχα μια αίσθηση, ρε παιδί μου, ήθελα να σας το δείξω και αυτό, την κοτσίδα που σας αρέσει, που μου αρέσει κτλ. Λοιπόν, αυτή είναι η Dolce, κορίτσια. Μπαίνει και χεράκι από εδώ από τα μεταλλικά, βλέπετε. Είναι σε μεσαίο μέγεθος, γιατί θυμάστε κάνουμε και πιο μεγάλες τσαντούλες. Ανοίγει ωραία, εδώ έχουν μπει και τα ωραία της τα μαγνητάκια, έχει μπει το χάντιμπρα το ταμπελάκι με τα ποδαράκια. Αυτό είναι δώρο, σε κάθε kit να ξέρετε, σε κάθε kit. Δείτε εδώ και τα μαγνητάκια που λέγαμε, βλέπετε, εδώ. Και εδώ που έχουν μπει τα κάτω. Τα έχουμε βάλει έτσι, κλείνει από εδώ. Θα μπορούσε να μπει και άλλο κούμπομα, θα μπορούσε να μπει και λουκετάκι, να μην μπει εδώ το χάντιμπραντ. Είναι τόσα πολλά τα κουμπώματα, ό,τι θέλεις κάνεις με αυτή την τσάντα. Έτοιμη, κορίτσια, είναι η Dolce, σε μπορντό, σε ταμπά, σε μαύρο, σε μπέζ, σε κόκκινο, σε γκρι, σε μπλε. Τι χρώμα να κάνω, δεν ξέρω ειλικρινά τι χρώμα να κάνω. Λοιπόν, ήταν η Dolce, ήταν οι πλεξούδες με βελονάκι, είμαι η Κατερίνα η Λιβανού, είναι το κανάλι της Handybrand. Θα χαρώ να τα λέμε κάθε εβδομάδα με κάθε νέο βιντεάκι που ανεβάζουμε. Και μην ξεχνάτε να σκεφτόμαστε θετικά, δημιουργικά. Πάρτε ένα βελονάκι στα χέρια σας, πλέξτε, ηρεμεί τα πάντα. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο κόσμος πέρα από δημιουργία. Θα το λέω συνέχεια και όσα χρόνια ασχολούμαι με αυτό. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια κορίτσια μου, γεια σας.